Πάτσα play. Οκ, πατώ και εγώ play. You have to press. You have to see in 15 minutes. Play. Yes. Yeah? Really? We didn't know. Thank you for telling us. Γεια σου, Easy. Γεια σου Μαριλένα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Χωρίς Ταμπού. Το τέταρτο επεισόδιο έχουμε σήμερα. Τέταρτο επεισόδιο, ναι. Και θα μπούμε με ένα πολύ καλό θέμα, πιστεύω. 5 tips άμα κάποιος θέλει να μετακομίσει στην Αυστρία. Σωστά. Να πούμε ότι σήμερα ο floor manager μας, ο Ντέμος, μας παράτησε. Ευχαριστούμε, Ντέμο, να είσαι καλά. Και έχουμε τον βοηθό. Το βοηθό floor manager, τον Κρίστο. Ωραία. Ωραία. Να ξεκινήσουμε κατευθείαν, να πούμε. Ναι, παίζει τα 5 Λοιπόν. για κάποιον που θα είναι χρήσιμα σε κάποιον που θέλει να μετακομίσει στην Αυστρία. Λοιπόν, ναι. Ξεκινάω με το πιο σημαντικό, πιστεύω. Εγώ όταν ήρθα εδώ πέρα και έπρεπε να μπω κάποια στιγμή ταμείο ανεργίας, επειδή δούλευα σεζόν και σεζόν πληρώνεσαι ένα μήνα, τέλος πάντων, ή 2 μήνες το χρόνο, από τον ΟΑΕΔ. Για να πάρεις πρώτη φορά, ενώ δεν έχεις ξαναδουλέψει στην Αυστρία, λεφτά από ΟΑΕΔ, πρέπει να έχεις μία φόρμα, λέγεται U1 τέλος πάντων, U1, ναι, στην οποία αυτή είναι μεταφρασμένα όλα σου τα ένσημα από την Ελλάδα ή από την εκάστοτε ευρωπαϊκή χώρα που δούλευες. Έτσι. Γιατί μπορεί κάποιος να μην έμενε στην Ελλάδα, να έμενε, δεν ξέρω εγώ, στην Ιταλία. Οπότε με αυτή τη φόρμα ουσιαστικά μπορείς να μπεις στον αντίστοιχο ΟΑΕΔ της Αυστρίας. Ακριβώς, γιατί φαίνονται όλες οι μέρες εργασίας σου στην Ελλάδα, είναι στα αγγλικά η φόρμα, δεν χρειάζεται μετάφραση. Και για να ενημερώσω, εμένα από τον ΟΑΕΔ ήταν πολύ. Έπεσα σε καλό άνθρωπο τέλος πάντων, στην Καλιθέα. Στην Ελλάδα, ναι. Και μου το έστειλε κιόλας, επειδή δεν θα προλάβαινα να είμαι στην Ελλάδα μέχρι να διαρκέσει να βγει η φόρμα. Ναι. Μου το έστειλε και με mail. Ήταν στην Ελλάδα. Το 2019. Έχεις όνομα. Όχι, ρε μαλάκα, δεν έχω. αυτόν τον άνθρωπο. Βασικά έχω, γιατί έχω την υπογραφή του. Όντως. Δεν μπορώ τώρα, αυτά είναι private data. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, δεύτερο tip, λογαριασμό σε τράπεζα. Πώς μπορείς να ανοίξεις λογαριασμό σε τράπεζα χωρίς να εργάζεσαι? Ναι, αυτό δεν γίνεται. Ή βασικά ψέματα. Πρέπει να κάνεις, να βρεις δουλειά συνδυαστικά με όταν ανοίξεις το λογαριασμό στην τράπεζα. Ωραία, δηλαδή, οπότε ουσιαστικά σου δίνει ένα χαρτί η δουλειά σου για να πας να ανοίξεις λογαριασμό. Ακριβώς. Γιατί όταν πας στην τράπεζα σου πούνε έχετε δουλειά, θα πεις όχι, δεν έχω δουλειά. Όταν θα πας στη δουλειά θα σου πούνε θέλουμε το IBAN σου. Έχεις, όχι, δεν έχω. Τέλος πάντων θα γίνει κάπως αυτό ότι θα έχεις, ας πούμε, π.χ. ένα συμβόλαιο που δεν θα είναι ακόμα μέσα το IBAN σου. Θα πάρεις το συμβόλαιο της εργασίας, εφόσον βρεις, θα πας στην τράπεζα και θα πεις γεια σας, εδώ είναι το συμβόλαιο, χρειάζομαι IBAN, θα σου βγάλουν τα χαρτιά και μετά θα πας πάνω στον εργοδότη σου με το συμβόλαιο. Βέβαια να πούμε ότι σε περίπτωση, ας πούμε, που πες ότι έρχεσαι εδώ, δεν βρίσκεις κατευθείαν μια δουλειά, θες να πας στην ΟΑΕΔ, φόρμα Wines, αυτό που είπαμε. Άρα θα πάρεις κάποια χαρτιά από τον ΟΑΕΔ για να σου ανοίξουν, γιατί τα λεφτά του ΟΑΕΔ, πρέπει να πούμε εδώ στην Αυστρία, μπορούν να μπουν μόνο σε αυστριακή τράπεζα. Δεν μπορείς να έχεις ελληνική τράπεζα ή δεν ξέρω κι εγώ, μια ευρωπαϊκή, π.χ. Revolut ή κάτι άλλο. Βάλω ένα μπιπ. Και τέλος πάντων να παίρνεις λεφτά από τον ΟΑΕΔ. Θα μας πάρουμε κανένα χορηγό. Χορηγούλης Revolut. Σήμερα είμαστε χορηγός Levi's. Έχω κάλτσα, έχω μπλούζα. ATH Bike Life. Οκ, συγγνώμη. Έχουμε εδώ και τους. Ναι. Ωραία. Μετά, άλλο. Τέταρτο. Γιατί αυτό ήταν δεύτερο και τρίτο, ναι. Ναι. Τέταρτο είναι η γλώσσα. Καλό είναι όποιος έρθει εδώ να ξέρει έστω τα βασικά, να συνεννοηθεί. Γιατί θα βοηθήσει και να βρει καλύτερη δουλειά. Σίγουρα. Έτσι. Και ναι, να κινείται πολύ πιο εύκολα. Έτσι. Εγώ, ας πούμε, που ακόμα και τώρα δεν την ξέρω καλά, όντως δυσκολεύομαι και όντως έχω περάσει από δουλειές οι οποίες θα μπορούσα να τις είχα αποφύγει. Μόνο και μόνο επειδή δεν μιλούσα τα γερμανικά και δέχτηκα τέτοιες δουλειές, ξέροντας ότι δεν μπορώ να πάω κάπου παραπάνω. Εγώ το λέω πάντα αυτό με τη γλώσσα, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Να πούμε κιόλας, για να μην έχει ο κόσμος λίγο λάθος εντύπωση, ότι τα γερμανικά, ας πούμε, αν κάποιος κάνει γερμανικά στην Ελλάδα έτσι, και έρθει εδώ πέρα, θα πάθει σοκ. Εδώ συγκεκριμένα γιατί μιλάμε για την Αυστρία. Όχι μόνο στο Τιρόλ, γενικά για την Αυστρία. Έτσι, γιατί σε κάθε. Όχι, να πω ότι σε κάθε κρατήδιο εδώ πέρα μιλάνε άλλοι διάλεκτοι. Υπάρχουν κρατήδια με πολύ χειρότερη διάλεκτο από ότι εδώ. Το φαντάζομαι. Δεν μπορούν κάποιοι
και ντόπια να συνεννοηθούν. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, μην νομίζετε ότι θα κάνετε, ξέρω εγώ, 5-6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια γερμανικά και θα έρθετε εδώ πέρα και θα καταλαβαίνετε όλα. Δυστυχώς υπάρχει σε κάθε κρατήδιο και σε κάθε χωριό. Μιλάμε τώρα 5 λεπτά απόσταση. Απλά για μένα η συμβουλή μου είναι εδώ να έρθουν και υπάρχει διάλεκτο. Καλό είναι να μάθουν σωστά γερμανικά. Καλά, αυτό χρειάζεται πάντα, γιατί ας πούμε και να πας να δουλέψεις. Γιατί κάπου, όπου και να πας, και στη Γερμανία, να πας και στην Ελβετία, να πας, τα κανονικά γερμανικά θα τα καταλάβουν όλοι. Ναι, επίσης, εκτός ότι θα τα καταλάβουν όλοι, οι και φόρμες, μπορούν να τα μιλήσουν και οι όλοι. φόρμες εδώ πέρα Ναι, που πρέπει να συμπληρώσεις, ή άμα έχεις μια δουλειά γραφείου, δεν θα μιλάς σε διάλεκτο, δεν θα γράψεις mail σε διάλεκτο. Θα πρέπει να τα κάνεις αυτά σε κανονικά γερμανικά. Hochdeutsch, ξέρω εγώ. Απλώς το θέμα είναι ότι το θεωρώ πάρα πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Απλώς να ξέρει κάποιος ότι θα έρθει εδώ, θα πάρει λίγο χρόνο μέχρι να συνειδητήσει την εκάστοτε διάλεκτο που μιλάνε σε κάθε κρατήδιο, χωριό, δεν ξέρω και εγώ τι. Και τελευταίο πέμπτο τι είπαμε ήταν η εγγραφή εντός των 2 πρώτων εβδομάδων με το που έρθεις. Ναι, δεν είμαι σίγουρη πλέον αν είναι 2 ή 3 εβδομάδων. Εγώ ας πούμε, εντάξει, εγώ θυμάμαι ήταν τις πρώτες 2 εβδομάδες. Ναι. Αν θυμάμαι καλά. Γενικά εδώ δεν είναι όπως στην Ελλάδα, ας πούμε, που πας τουρίστας για διακοπές ή για κάτι άλλο. Εδώ όταν μιλάμε για όταν έρχεσαι να μείνεις εδώ. Ναι, αλλά θέλω να σου πω ότι και τουρίστας να είσαι, άμα κάθεσαι πάνω από 2 εβδομάδες, πρέπει πάλι να δηλωθείς στο δημαρχείο. Δηλαδή, σαν τουρίστας έρχεσαι εδώ πέρα, εδώ υπάρχει το Meldegesetz, ωραία. Αυτό είναι όταν πας σε κάποιο ξενοδοχείο ή κατάλημα, παίρνουν τα στοιχεία σου και είσαι δηλωμένος ότι έχεις επισκεφτεί την Αυστρία. Άμα αυτό το περιθώριο νομίζω ξεπεράσει τις 2 εβδομάδες, ή μπορεί να μην είναι 2 εβδομάδες, μπορεί να είναι κάποιοι μήνες, ας πούμε, δεν θυμάμαι πια, τότε δεν είσαι καλυμμένος από το ότι είσαι δηλωμένος σε τουριστικό κατάλημα και πρέπει να πας στο δημαρχείο να δηλωθείς κανονικά. Αυτό. Τώρα διεύθυνση νομίζω, αν δεν έχεις κάποια όντως μόνιμη διεύθυνση, μπορείς να δηλωθείς σε κάποιον άλλον. Ναι. Και νομίζω υπάρχει και μια περίπτωση έτσι. Μπορείς να γραφτείς, νομίζω υπάρχει μια υπηρεσία όπου εκεί σου έρχονται όλα κτλ. Αυτό δεν το γνωρίζω, αλλά ξέρω, ας πούμε, αν σε φιλοξενεί κάποιος, δηλώνει σε Nebenwohnsitz σε αυτόν. Το τρίτο τέτοιο. Αυτό, ναι. Επίσης, ας πούμε, π.χ. εγώ στην αρχή, όταν έρχεσαι εδώ, δεν έχει στην ουσία αριθμό ασφάλισης για το ήκατο εδώ, π.χ. Ναι. Για την ιατρική ασφάλιση και πρέπει να έχεις το διαβατήριό σου, οπωσδήποτε διαβατήριο, θα το πω, θα το ξαναφωνάξω, αν θέλετε να μετακομίσετε στο εξωτερικό. Και όσο το δυνατόν πιο καινούριο γίνεται. Ναι. Όχι την ταυτότητα, ακόμα και την κάρτα, την καινούρια. Ναι, όχι. Διαβατήριο. Κάρτα, καλώς, αν σας σταματήσει η αστυνομία είστε υποχρεωμένοι να δώσετε την ταυτότητα, δεν είναι Αμερική. Ναι, σίγουρα. Περίπου οι ίδιοι νόμοι όσον αφορά την αστυνομία είναι και στην Ελλάδα, οπότε προσοχή. Απλά εδώ είναι normal άνθρωποι. Ναι, σίγουρα, εντάξει. Απλώς το διαβατήριο το λέω και το ξαναλέω γιατί σε βοηθάει σε πάρα πολλά χαρτιά. Παντού. Αυτό. Και είναι πολύ καλύτερο χαρτί από την ταυτότητα. Ναι. Ακόμα και την καινούρια. Δεν είναι τόσο μεγάλη αξία γενικά. Παραμένει ταυτότητα, δεν είναι διαβατήριο. Αυτό. Το διαβατήριο έχει άλλη βαρύτητα. Και με το διαβατήριο, ας πούμε, π.χ. μπορείς να πας στο ΕΓΚ, ας πούμε, σου λέω. Ναι, το αντίστοιχο ΙΚΑ. Ωραία, ακριβώς. Και να ζητήσεις ένα προσωρινό αριθμό ιατρικής ασφάλισης. Γιατί στην ουσία η ιατρική ασφάλιση σου έρχεται με το που πιάνεις δουλειά. Από την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μέρα. Αλλά μέχρι τότε, χτυπάει ξύλο, είμαστε άνθρωποι, άρα πρέπει να έχεις και ένα προσωρινό αριθμό. Γενικά όλα αυτά δεν θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολα να γίνουν εδώ πέρα. Κοίτα, οι υπηρεσίες τους εδώ είναι λίγο ξεκάθαρες. Βοηθητικές, ναι, εξυπηρετούν. αυτό. Δεν έχει πολύ κόσμο αυτές οι ουρές που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Όχι, καμία σχέση. Και ό,τι τους ρωτάς παίρνεις απάντηση. Απλώς να πω, ας πούμε, ότι αυτό με τη γλώσσα. Γιατί εγώ, ας πούμε, όλα αυτά τα έκανα και δεν ήξερα οριακά καθόλου γερμανικά. Ναι, είναι πολύ πιθανό να έχεις διαφορετική αντιμετώπιση αν γνωρίζεις τη γλώσσα και αν δεν τη γνωρίζεις. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς. Που δεν είναι πάντα έτσι. Ναι, εντάξει, εγώ λέω απλά ότι στάθηκα τυχερός, ήξερα ο άνθρωπος αγγλικά και συνεννοηθήκα μια χαρά. Και οι περισσότεροι ξέρω. Ναι, στην αρχή και εγώ με κάποιους είχα συνεννοηθεί πάρα πολύ καλά στα αγγλικά και ήταν πολύ βοηθητικοί και φιλικοί. Και ας πούμε στον ΑΕΔ εδώ, όταν ψάχνεις να βρεις δουλειά, σε βοηθάνε. Ναι. Αλλά ας πούμε θυμάμαι την πρώτη φορά που πήγα στον ΟΑΕΔ, ήταν ένας κύριος γύρω 50 χρονών, 60, δεν ξέρω. Ναι, κάπου εκεί στα high του τέλος πάντων. Και τέλος πάντων μπαίνω μέσα και λέω «Γεια σας, μιλάτε αγγλικά?» Δεν θυμάμαι κιόλας τώρα αν το είπα στα γερμανικά ή στα αγγλικά, αλλά με κοίταξε με ένα παράδεκτο ύφος και μου κάνει «Όχι».
πήγαινε μέσα, ξέρω εγώ. Τιμωρία. Ναι, και λέω. Μέχρι να μάθεις γερμανικά. Ρε Πούστη, δουλεύει στον ΟΕ δηλαδή. Και είσαι και στην είσοδο. Δεν δουλεύει όλο στον ΟΕ. Είσαι στην είσοδο. Εμφάν, ξέρω και περιμένει. Γιατί είσαι τόσο μαλάκα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, υπάρχουν και αυτά. Καλά, ναι, εντάξει. Ευτυχώς όχι τόσο συχνά, αλλά υπάρχουν. Παντού υπάρχουν. Καλά. Ωραία. Ωραία, ξεφύγαμε αυτό. Είπαμε 5 tips. 5 tips για να πούμε ότι έχουμε σκεφτεί. Για το καλωσόρισες. Να κάνουμε μία σειρά. Ναι. Από Reels στην ουσία. Ναι. Οπότε παραμείνετε στο κανάλι συντονισμένοι, γιατί θέλουμε να δίνουμε γενικότερα tips και λίγο πιο συγκεκριμένα. Ας πούμε, για όσους θέλουν να μετακομίσουν στην Αυστρία. Και εννοείται, αν έχουν κάποιες ερωτήσεις, να τις βάλουν από κάτω και εμείς θα προσπαθούμε να απαντάμε με ένα reel το οποίο είναι και πιο εύκολο. Αυτό, ναι. Ας πούμε, έχετε απορίες, τι χαρτιά χρειάζομαι, τι μπορώ να κάνω. Σε πράγματα που μπορούμε να βοηθήσουμε πραγματικά, μπορούμε να απαντάμε με ένα reel ώστε να παίρνει και ο υπόλοιπος κόσμος πληροφορίες. Να το κάνουμε λίγο πιο interactive. Βέβαια, έχει γίνει σιγά σιγά με τα σχόλια εδώ πέρα. Ναι, δεν ξέρω, τα έχουν βάλει μαζί σου για κάποιο λόγο. Ναι, νομίζω. Χαίρομαι που δεν τα βάζουν μαζί μου. Νομίζω ο κόσμος με συχαίνεται, ξέρεις, όχι, δεν ξέρω. Όχι, εντάξει, δεν το πω. Δεν θέλω να σε πάρω. Όχι, αλλά ρε φίλε. Είσαι ξεχωριστή προσωπικότητα. Αυτό που λες δεν είναι καλό. Γιατί δεν είναι καλό. Το ξεχωριστή. Δεν πάει να πει ότι είσαι και βλαμμένη. Όχι, απλώς είναι σαν να μου λες είσαι special, ξέρω. Special, ρε φίλε, για μένα είναι πολύ τέτοιο. Δεν ξέρω. Το θεωρώ καπλιμέντο με κάποιο που είσαι special. Πάνω από ότι είμαι ξεχωριστό. Δηλαδή, από το πλήθος με ξεχώρισες. Απλώς πιστεύω ότι με ξεχώρισαν για κακό λόγο, κατάλαβες. Ναι, άμα είναι τώρα ο λόγος έχει. Ναι, γιατί ας πούμε, εσύ μπορείς να δώσεις ένα μικρό interpretation έτσι για το, ας πούμε. Πόσο ξεχωριστή. Όχι, ρε μαλάκα, στα αρχίδια μου. Ενώ, τι ήταν αυτό το comment, το ένα, πού έχει πάει ο κόσμος. Μιλάμε για ένα πολύ μικρό reel στο κανάλι, μπορεί να το δει όποιος θέλει. Ναι, που εγώ το απλώς. δικό σου ήταν αυτά. Ναι, το δικό μου. Δεν είχα ούτε ένα σχόλιο. Που εγώ απλώς μπήκα στο μπάνιο μου. Γιατί εκεί είναι το μόνο μέρος που έχω καλό φως. Αλλά επειδή εδώ με ξέχυσε ο συνάδελφος, ναι. Πήγα τώρα και αγόρασα ένα ring light. Ως πάνω να το κάνω λίγο πιο professional και παπαριές. Φίλε, είναι πολύ ιδιαίτερο μέρος. Γι' αυτό το λένε και μέρος. Ναι, αλλά εμείς στο μπάνιο δεν έχουμε τη χέστρα. Έχουμε μόνο το ντουζ. Εδώ. Εντάξει, περισσότεροι όμως που μας βλέπουν είναι Έλληνες και φαντάζομαι περισσότεροι μένουν στην Ελλάδα. Ο ίδιος, πούμε, λέει, ήταν λες και έχεσαι, σηκώθηκες και είπες παιδιά σας θυμήθηκα. Μάγκα, τώρα κάτι θυμήθηκα. Κάτσε να βάλω την τελευταία υπογραφή στο χαρτί και. Απλώς, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν κατάλαβα το hate σε φάση τι έχει γίνει με τον κόσμο. Που εγώ έκανα απλώς ένα πρόμο για το τρίτο επεισόδιο που βγάλαμε. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να καταλάβεις είναι ότι όποιος προβάλλει τον εαυτό του γενικότερα σε πλατφόρμες τύπου YouTube και αυτά, πάντα υπάρχει και ο άλλος που είναι πίσω από ένα πληκτρολόγιο και θα πει τη βλακεία του ό,τι θέλει, απλά για να την πει, να βγάλει τα ψυχολογικά του από μέσα. Και άμα το νιώθει καλύτερα αυτός, για μένα είναι κέρδος. Ωραία, εγώ να πω λίγο κάτι. Όποιος θέλει να γράψει τα καλά του και τα κακά του σχόλια, εγώ θα απαντάω. Θα συνεχίζω να απαντάω. Πρέπει να απαντάς. Πρέπει να απαντάς. Όχι, απλώς επειδή. Δεν έχεις λόγο να μην απαντήσεις. Ναι, αυτό. Έτσι. Ωραία, πάμε τώρα. Υπάρχουν και τα σχόλια. Τέλος πάμε σε ένα σοβαρό θέμα. Σοβαρό. Δεν ξέρω, ποιο θα εσύ. Εσύ έχεις. Εγώ. Θες να το βαρύνω. Όχι, πάμε για το πιο ελαφρύ καλύτερα. Ποιο ήταν το πιο ελαφρύ. Τη Σολομού. Α, ναι. Αγαπημένη Σολομού. Θεέ μου, τώρα θα τσακωθούμε. Όχι, πλάκα. Λοιπόν, η Σολομού είχε κάνει μία δήλωση τέλος πάντων για τους 50άριδες ότι και καλά. Όλοι έχουν εγκόμενο νομίζω, έτσι. Ότι πρώτα απ' όλα 50άρης ανήπαντρος χωρίς παιδιά. Έχει κάποιο πρόβλημα. Κάτι τρέχει. Ναι. Και ότι είχε και την κόμενα παραμάσχαλα. Και δεύτερον, όσοι είναι παντρεμένοι και αυτά, ότι έχουν και μια κοπελίτσα 19χρονη, ούτε καν 20. Ήταν πολύ συγκεκριμένο. Και την έχουν για να καυλαντίζουν, ας πούμε. Ναι, οκ. Έτσι. Πες μου εσύ την άποψη σου, θα σου πω και εγώ την άποψη. Πρώτα απ' όλα, πες μου, μια ερώτηση θέλω να κάνω για τη Σολομού, γιατί εγώ δεν βλέπω τηλεόραση από το 2006. Έτσι. 2006. Ναι. Από τότε που τελείωσα το φανταριλίκι, δεν έχω ξαναδεί τηλεόραση. Επίτηδε. Ναι. Πες μας την ηλικία σου λίγο. Ναι. Το έχουμε πει, λέμε 100 φορές μέχρι τα γενέθλιά μου. Κάθε μέρα μέχρι να γίνει. Μέχρι να κλείσω άλλη μια χρονιά. Έλα ρε φίλε, συνέχισε τώρα. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, Μπέσα, ήθελα να σε ρωτήσω πριν ξεκινήσουμε, αλλά το ξέχασα. Η Σολομού είχε παίξει σε μια σειρά. Singles. Γαμώ τις σειρές. Ποιος, ναι εντάξει, δεν αμφιβάλλω. Ποιος ήταν ο χαρακτήρας στη σειρά. Εγώ καταλαβαίνω που το πας. Εκεί που το πάνε όλοι αυτόν τον καιρό. Τέλος πάντων, ναι. Ο χαρακτήρας ήταν στην ουσία ότι ήταν μια κοπέλα η οποία προφανώς είχε πληγωθεί
από τη ζωή. Τώρα δεν είχε πολλές προφορίες για το χαρακτήρα της, τέλος πάντων, γιατί ήταν έτσι. Για το background. Ήταν πολύ κλειστή, δεν δεχόταν καθόλου φλερτ, ήταν σε φάση θα σου τα κόψω και θα στα δώσω να τα φας. Ήταν πολύ τέτοια. Ναι. Τέλος πάντων, και κάποια στιγμή αυτή ερωτεύτηκε, βρήκε κάποιον που δυσκολεύτηκε στην αρχή, τέλος πάντων, να ανοιχτεί. Και όταν το κατάφερε, δηλαδή και έμεινε και έγκυος, σκοτώθηκε σε ένα δυστύχημα. Ωραία. Εσύ ρώτησες. Νόμιζα ήταν κομμωδία αυτό. Δεν είναι μαύρη κομμωδία. Έχει πάρα πολύ έξυπνο χιούμορ. Τέλος πάντων. Και τέλος πάντων, εν τέλει, μετά από πολλά χρόνια αυτός όντως ζούσε. Ήταν κάποια πλεκτάνη, γιατί είναι λίγο μυστηρίου και αυτά. Και κατέληξαν ευτυχισμένοι, όλα καλά. Αλλά ας πούμε, στην τελευταία σκηνή ήταν η Σολομού με την κολλητή της, τη Λίλα. Και επειδή της απαγάγανε τον άντρα τη μέρα του γάμου, είχε, ξέρω εγώ, το πιστόλι και έκανε στο μαφιόζο. Ξέρεις πόσο δύσκολο, του λέει, είναι να βρει σημερινή κοινωνία έναν άντρα που να είναι άντρας, να μην σε απατάει, να μην την έχει 3 πόντους, να. Διάφορα τέτοια, ξέρεις. Δεν το περίμενα, ναι. Όχι, διάφορα τέτοια, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ. Ότι και καλά πόσο δύσκολο είναι η σημερινή κοινωνία να βρει στην τότε που ήταν του singles, γιατί έχουν περάσει κάποια χρόνια. Και ότι γι' αυτόν τον λόγο σου παρακαλώ δώσε μου στον άντρα, γιατί είναι ένας από τους λίγους, ας πούμε. Ωραία. Αφού πήρα εγώ αυτές τις πληροφορίες. Ναι. Οπότε η Σολομού τίζει ουσιαστικά το δικό της podcast εν μέρη πάνω σε αυτό το χαρακτήρα. Εγώ δεν συμφωνώ πάρα πολύ με αυτή την άποψη. Κοίτα, να σου πω κάτι. Μπορώ να σου πω γιατί. Επειδή έχω δει και τη σειρά, το λέω έτσι. Ναι, επειδή έχει και τη σειρά. Εγώ δεν την έχω δει, Απλά λέω τι σκέφτομαι. Γι' αυτό και σε ρώτησα ποιος ήταν ο ρόλος της στη σειρά. Απλά, ρε φίλε, είναι μια πολύ καλή, πώς να σου πω, διαφήμιση. Πες το και έτσι. Ώστε να προβάλλει, ας πούμε, αυτό. Γιατί είναι πολύ συγκεκριμένο το κοινό της. Ναι, δηλαδή επειδή αγαπήθηκε κιόλας πολύ μέσα από τον κόσμο αυτή τη σειρά. Σε αυτό δεν αντιλέγω. Και όλοι λένε. Και εγώ πιστεύω, φαντάζομαι ότι θα ήταν πολύ καλή σαν ηθοποιός κτλ. Όχι, ήταν όντως πολύ καλή. Βέβαια, όλοι λένε ότι συνέχεια παίζει τον ίδιο ρόλο μαλακής κτλ. Δεν με αφορά καν αυτό να κάτσω να το σχολιάσω. Ταιριάζει και αυτό. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Ότι δεν θα κρίνω αυτό το πράγμα. Απλώς αυτό που θέλω να πω εγώ, ας πούμε στη σειρά, η Ράνια, έτσι λόγω των λόγων, δεν ήταν αυτό που παρουσιάζει ακριβώς η Μαρία Σολομού σήμερα, ας πούμε, σαν Μαρία Σολομού. Έχει όμως κάτι. Έχει στοιχεία, σίγουρα, δεν μπορώ να το αρνηθώ και δεν ξέρω αν αυτά. Δεν ξέρω τη γυναίκα. Αν αυτά τα στοιχεία είναι από φυσικού της, αν ήταν από το ρόλο, αν είναι μία μίξη, δεν το γνωρίζω. Απλώς αυτό που ξέρω είναι ότι, ας πούμε, η Μαρία φαίνεται να είναι λίγο πιο ανοιχτή στον έρωτα και σε τέτοια πράγματα, γιατί κάνει και ερωτικά διλήμματα και τέτοια φάση. Ενώ, ας πούμε, η Ράνια, σαν χαρακτήρας, ήταν ψέκαζε σε έρωτα, ας πούμε, και έλεγε σκατά να φας. Είχε μπλουζάκι που έλεγε σκατά να φάτε όλοι. Κατάλαβες τι σου λέω. Δεν ξέρω, ας πούμε, νομίζω ότι πολλοί συγχαίουν το ρόλο μαζί της λόγω του ύφου. Αλλά μην ξεχνάμε ότι αυτό το έπαιξε η ίδια ηθοποιός, παιδιά, που είναι ο ίδιος άνθρωπος. Ας εξαιρέσουμε αυτό το κομμάτι και ας εγώ πάμε το είπα γιατί το έχω δει ότι απλά το σχολιάζουν. Εγώ ρώτησα γιατί και εγώ αυτό είχα ακούσει, ότι πάει, ας πούμε, του ρόλου αυτό και. Άποψή μου. Άλλοι 100 άνθρωποι έχουν πολύ διαφορετική άποψη, αλλά εντάξει, κλάιν. Αλλά κοίτα, σίγουρα, ας πούμε, το κοινό που έχει, κυρίως το γυναικείο κοινό, επηρεάζεται από το ρόλο που είχε και στο podcast που κάνει τώρα. Που θέλω να πιστεύω, νομίζω βασικά, ότι είναι μεγαλύτερες γυναίκες τύπου. Θα έλεγα από 35 κι αν. Ούτε δεν ξέρω καν αν 35, δηλαδή εγώ θα έλεγα 40+ πλέον. Λόγω του. Εγώ λέω 35 γιατί κάποιοι κρύβουν τα χρόνια. Εντάξει. Όχι, λόγω του aggressivity που βγάζει σαν άνθρωπος και σαν χαρακτήρα, ας πούμε, προς το αντρικό φύλο π.χ. που μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή σήμερα άκουσα ένα βίντεο το οποίο θα έστειλα και με έγραψες και δεν το είδες καν. Ακόμα δεν το έχω δει. Ναι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Στο οποίο έλεγε, ρε παιδί μου, ότι παλιά, επειδή σαν γυναίκα δεν σου δινόντουσαν πολλές ευκαιρίες εργασιακές να ανελιχθείς και αυτά, έπρεπε να είσαι όντως λίγο πιο bitch, ας πούμε, για να πάρεις αυτά που σου αξίζουν. Γιατί όταν ήσουν πιο συναισθαλμένοι, οι άντρες ήσχουν λίγο πιο. Τη γλυκούλα, λέει την έτσι. Ναι. Βέβαια, να πούμε ότι αυτό σε σημερινή ή τωρινή εποχή δεν είναι πάντα έτσι πλέον. Υπάρχουν στιγμές που ίσως όντως κάποιος άντρας να το πάρει έτσι, συνήθως και λίγο μεγαλύτερη και αυτά. Αλλά δεν χρειάζεται πλέον να είσαι αυτή η bitch για να διεκδικήσεις τα που σου χρειάζονται. Και να κρύβεις τα feelings σου ή δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτό. Να πω ότι αυτό ήταν της νικητέα
Αυτή πρέπει να την παρακολουθήσει, είναι πολύ καλή. Ναι, okay. Αυτό. Λοιπόν, στο ζουμί όμως. Στο ζουμί. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που είπε πηγάζει προφανώς από προσωπική εμπειρία. Σίγουρα. Λογικά. Ναι, εννοείται. Έτσι. Τώρα, αν είναι λάθος ή όχι, εντάξει, ούτε 50 είμαι ακόμα. Δεν ξέρω 50άριδες οι οποίοι να κάνουν αυτά που. Ναι, να έχουν 19χρονες και αυτά. Δεν ξέρω κάποια 19χρονοι, ούτε όταν ήμουν εγώ 19 χρονών, να είχαν γκόμενο. Εντάξει, οκ, να είχαν 25άριδες. Συμβαίνει, ναι, οκ, εντάξει. Σίγουρα συμβαίνει, ρε φίλε. Ναι, Gold diggers, μαλάκα, εννοείται. Μακάρι να ήμουν και εγώ 19 χρονών και να τα έτρωγα από τον 50άρι, με δουλεύει. Εντάξει, εγώ δεν θα έλεγα μακάρι. Δεν μπορώ. Μακάρι, εντάξει, δεν το λέω. Ναι, όχι, να σου πω κάτι. Είναι... Προφανώς και ξέρουμε ότι είμαστε σε μια κοινωνία που υπάρχει αυτό το πράγμα, έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε. Ναι, εγώ δεν το βλέπω. Μα συγγνώμη, και η Σολομού με τον Μέντε Φουέρτε δεν είναι, νομίζω. Ναι, οκ, στο τέτοιο. Είναι 32 χρονών. Ναι, οκ, αλλά χθες. Αυτό θέλω να σου πω ότι σε αυτό δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο, γιατί και οι άνθρωποι και οι δύο ευκατάστατοι είναι και αυτό. Ναι. Όχι, αυτό που θέλω να πω είναι ότι προφανώς και υπάρχει αυτό με τους gold diggers ανάλογα, σίγουρα, εννοείται. Ναι. Παλιά τα λέγαμε σγκολό. Ναι. Απλώς εγώ δεν μπορώ να πω, ρε φίλε, μακάρι να ήμουν 19 χρόνια. Γιατί ξενερώνω. Όχι, το λέω εγώ. Εσύ μπορεί να θες να βρεις. Εντάξει, τώρα μου πεις το λέω και τώρα. Κοίτα, Ισίδωρε, θα ήταν πολύ εύκολο σαν να λέω easy money. Πάω, κάνω που αυτό. δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί σας έχω ρωτήσει πολλές φορές ηθικά διλήμματα με τον demo, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Όχι, κοίτα, σίγουρα δεν θα ήθελα. Παράδειγμα, ας πούμε, επειδή η αδερφή μου είναι πολύ μικρότερη, είναι στα early 20, ξέρω εγώ. Ναι, δεν θα ήθελα, ας πούμε, να τη δω με κάποιον που να μην είναι έστω σχετικά κοντά στην ηλικία της. Θα μου φαινόταν περίεργο. Μπορεί να είναι παλαιομοδίτικο, μπορεί να είναι ό,τι θες, παραδοσιακό, δεν ξέρω πες το πώς. Αλλά αυτή είναι η άποψη και η γνώμη μου. Εγώ θα ήθελα, ας πούμε, θα νιώθα πολύ πιο άνετα αν η αδερφή μου ήταν με κάποιον που είναι πιο κοντά στην ηλικία της. Ναι, αλλά δεν σημαίνει ότι θα το αποδεχόσουν είτε έτσι είτε αλλιώς. Κατάλαβες τι σου λέω. Γιατί είναι στην ηλική επιλογή. Να σου πω κάτι, ναι, σίγουρα θα το αποδεχόμουν. Ναι, okay. Αλλά απλώς δεν πάνε να πει ότι ναι, ας πούμε, θα έλεγα, ας πούμε, στο παλικάρι, τέλος πάντων, είναι άντρα. Παλικάρι. Ναι, που θα ήταν, ας πούμε, και μεγαλύτερος αρκετά από την αδερφή μου, θα του έλεγα απλά να προσέχει. Ναι, οκ, εντάξει, εκεί υπάρχει λίγο το θέμα πάντα το πόσο συναισθηματικά όριμος και τέτοια πράγματα. Κατάλαβες τι σου λέω. Εγώ το έχω πει. Ναι. Συγκεκριμένα για μένα, μιλάω και την αδερφή μου. Το έχω πει ότι αν πάθει χτύπα ξύλο ποτέ κάποιος πειράξει την αδερφή μου, δεν θα με νιάξει να μπω και φυλακή. Αλλά αν είναι να μπω φυλακή, θα υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος. Ναι, το φαντάζομαι. Όχι, ρε φίλε. Εγώ αυτό που λέω είναι, ας πούμε, ότι εκεί εγώ συζητάω πάντα για θέματα τύπου όπως ψυχική ωριμότητα ή ωριμότητα στον εγκέφαλο. Το ότι πώς κάποιος που είναι σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία μπορεί να εκμεταλλευτεί κάποιον που δεν έχει την ωριμότητα, την εγκεφαλική. Εγώ πάντα εκεί κολλάω. Αλλιώς χέστηκα, ας πάει ο καθένας να κάνει με όποιον θέλει, ό,τι γουστάρει. Δεν με αφορά καθόλου. Η ηλικία στην ηλικία. Η ηλικία είναι ένα νούμερο, όχι για ανήλικους, να το πω λίγο. Θέλω να τονίσω σε αυτό το σημείο. Όσο οι άνθρωποι είναι ενήλικοι, ας κάνουν όλοι ό,τι γουστάρουν. Δεν μας αφορά. Εγώ απλώς μιλάω ότι όταν, ας πούμε, ένας άνθρωπος είναι 18-19 χρονών και κάποιος, ας πούμε, μπορεί να είναι στα 30+, υπάρχει μια πιθανότητα συναισθηματικής εκμετάλλευσης. Μπορεί όχι να είναι καλός άνθρωπος, αλλά εντάξει, stay aware. Είναι πιθανό. Και το άλλο, εντάξει, ας πούμε, πες το αυτά για τους 50άριδες, ας το δέχτουμε. Όταν θα πάω 50, ίσως να ξανανευριάσω. Το άλλο που της είχε στείλει μια ακροάτρια. Δικό σου, ναι, πάρω το. Είχε στείλει μήνυμα στην εκπομπή, στο podcast τέλος πάντων του Σολομού και της έλεγε ότι επιτέλους. Πώς είναι η Μαρία? Μαρία μου λέει τον έδιρα. 100 κιλά γομάρι και τον έδιρα. Ευτυχώς, εγώ εκεί κολλάω, στο ευτυχώς δεν αντέδρασε. Ευτυχώς. Δηλαδή το που. Αυτό δεν το είδα, το ευτυχώς δεν αντέδρασε. Εγώ εκεί κόλλησα. Δεν με ένιωξε τότε τον έδιρα. Τον έδιρε. Καλά, δεν νομίζω να τον έδιρα, αλλά ναι. Όταν κάποιος είναι 100 κιλά. Έτσι. Ας είναι και. Δεν ξέρω πώς είναι ο σωματότυπός του, ρε παιδί μου, αλλά 100 κιλά είναι 100 κιλά δύναμη. Έτσι, γι' αυτό υπάρχουν και κατηγορίες σε όλα τα αθλήματα. Ναι. Βάσει κιλών. Όταν το ευτυχώς, ας πούμε, κολλάει στο ότι πολλές γυναίκες, πάρα πολλές γυναίκες, βάζω και σένα μέσα, γιατί και εσύ γυναίκα. Εντάξει. Ποντάρεται στο γεγονός ότι αν απλώσεις το χέρι σου σε έναν άντρα, δεν θα αντιδράσει πίσω. Δεν θα αντιδράσει για το λόγο και μόνο ότι καταλαβαίνει εκείνος ότι είναι σαφώς πιο δυνατός, ας πούμε, έτσι, και μπορεί να σου κάνει ζημιά. Ενώ εσύ
Με ό,τι δύναμη και να έχει. Δηλαδή τώρα η άλλη κοπελιά, α πούμε, πόσο να ήταν. Καλά, δεν το ξέρω. Ναι, μπορεί να ήταν και 80. Εντάξει, 70-80 κιλά. Ναι. Δεν θα μπορούσε να του κάνει ζημιά. Έτσι. Εντάξει, κοίτα. Όλα μπορεί να γίνουν. Δεν είναι αυτό το θέμα μα. Δεν σου λέω ότι βγήκε με το μαχαίρι. Είναι θέλω να σου πω ότι σαν πράξη. Εγώ δεν κολλάω. Ποντάρουν οι γυναίκες ότι ο άντρας δεν θα αντιδράσει. Το οποίο είναι μεγάλο λάθος. Ναι, εντωμεταξύ, εγώ δεν κολλάω. Να πω και εγώ την αλήθεια μου. Έχει τύχει και έχω χαστούκίσει κοπέλα. Αφού όμως έχω φάει 3 δυνατά χαστούκια και μου βγήκε αντανακλαστικά. Και με το που το έκανα, έμεινα μαλάκας με τον εαυτό μου. Και λέω, μαλάκα, τι κάνω τώρα. Ναι. Έτσι. Αλλά ρε φίλε, κάπου υπάρχουν και όρια. Μετά από 3 δυνατά χαστούκια, όποιος και να είσαι ρε φίλε, θα τη φας. Συγγνώμη κιόλας. Ναι, εγώ σε μία αυτό... φορά έγινε στη ζωή μου και. Ναι, εντάξει, εγώ σε αυτό που κολλάω είναι ότι στην αντίδραση π.χ. που είχε η Σολομού, να σου το πω πιο βασικά. Ναι, ότι το γιόρταζε, ας πούμε, και της έλεγε και μπράβο. Όχι, ρε, ότι γύρισε και είπε π.χ. ας πούμε. Ότι για να το έκανες έφτασε στο μη περαιτέρω. Και είμαι σε φάση ότι κανονικά. Ποιο μη περαιτέρω, ρε φίλε. Το μη περαιτέρω είναι. Δηλαδή, πώς να σου το πω. Ναι, στο μη περαιτέρω είναι φεύγω. Αρχικά γιατί να σηκώσει χέρι. Πώς να σου το πω γενικά. Ναι, δεν είναι λύση, όχι άμα είσαι γυναίκα. Άμα είσαι άντρα, ό,τι και να είσαι. Ναι. Απλά ούτε εγώ θεωρώ. Σε αυτό ότι. Ούτε θεωρώ, ας πούμε, το ότι εσένα σε χτύπησε, ξέρω εγώ, η κοπέλα 3 φορές. Okay. Ούτε θεωρώ ότι χτύπησε εσύ πίσω. Έστω και τα ανακλαστικά, να σου το πω και έτσι. Αλλά μπορώ να καταλάβω, ας πούμε, το ότι. Ναι, ρε φίλε, και εμένα, άμα έρθει κάποιος, κοπέλα σου λέω, στα αρχίδια μου, μία φίλη μου, και με χτυπήσει. Τότε δεν θα είναι φίλη. Οτιδήποτε και να είναι, και εγώ δεν ξέρω πώς θα αντιδράσω. Μπορεί να είμαι πολύ σωστή και να σηκωθώ να φύγω. Υπάρχει το ενδεχόμενο πάντα. Εγώ ήμουν όμως στο σπίτι μου. Να φύγω. Να κρατήσω την ψυχραιμία μου, ας πούμε. Αλλά δεν μπορώ να σου υποσχεθώ ότι άμα έρθει κάποιος και αρχίζει και με χαστοκίζει, θα κρατήσω όντως ψυχραιμία μου. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι να πεις έφτασε στο μη περαιτέρω. Ναι, ή όπως είπε η Σολομού, το έχω κάνει κι εγώ. Έτσι, ναι, εννοώ ότι σε πολλούς ανθρώπους μπορεί να έχει τύχει να ρίξουν ένα χαστούκι ή να δώσουν ένα χαστούκι, χωρίς να το κανονικοποιώ έτσι και να λέω α, παιδιά, αυτό συμβαίνει κάθε μέρα. Όχι. Όχι, δεν συμβαίνει κάθε μέρα. Όχι, ούτε συμβαίνει, ούτε θα έπρεπε να συμβαίνει κάθε γιατί μέρα. Και εγώ. Θα το πω. 42 χρονών, ένα χαστούκι έχω ρίξει όλη τη ζωή. Ναι, που Τα υπόλοιπα ήταν όλα μέσα σε ελεγχόμενο περιβάλλον. Ναι, που έκανες εννοείς πολεμικές τέχνες. Ναι, Και αυτό το προτιμώ έτσι. Και εννοείται δεν έχω παίξει και ποτέ ξύλο έξω. Ναι. Άμα τις παίξω, εντάξει, πες ότι είμαι προπονημένος. Αλλά δεν το προτιμώ να φεύγω ή ναι, απλά να φεύγεις. Απλώς θεωρώ ότι ενώ όλες οι γυναίκες προφανώς και έχουμε το δικαίωμα και να είμαστε ασφαλείς και σίγουρα, να εννοείται και ότι προφανώς οι άντρες, οι περισσότεροι. Δεν θέλει να νιώθει ασφάλεια. Ναι, που οι περισσότεροι έχουν αντικειμενικά πιο πολύ δύναμη από εμάς. Μπορεί όντως να είναι μια κοπέλα που να είναι έτσι. Δεν αντιλέγω. Υπάρχουν. Ναι. Αλλά όταν οι περισσότεροι άντρες είναι πιο δυνατοί από σένα, αντικειμενικά γι' αυτό μιλάμε για τη βία κατά των γυναικών. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν μια γυναίκα είναι πιο αδύναμη από σένα, ότι έχει το δικαίωμα π.χ. να σαπίσει το ξύλο. Και εσύ να κάθεις έτσι να τις φας. Καμία γυναίκα και κανένας άνθρωπος, δεν έχει σημασία γυναίκα, δεν έχει το δικαίωμα να σηκώσεις τον άλλον χέρι εκτός αν απειλείται η ζωή σου, π.χ. ή αν βρίσκεσαι σε άμυνα. Ναι. Αλλά για ποιο λόγο, ας πούμε, να το κανονικοποιούμε. Έφτασε στα μη περαιτέρω. Δεν ξέρεις ποια είναι εδώ πέρα το, πώς να το πω, παράδοξο, ότι αν κάποιος ή αν στην ιστορία αυτή ήταν το άλλο άκρο, δηλαδή ο άντρας χτύπησε τη γυναίκα, θα είχε πάει φυλακή. Καλά, άμα το είχε δηλώσει η γυναίκα, ναι, προφανώς. Ναι, αυτό δεν γίνεται και τόσο συχνά, να πούμε την αλήθεια. Οι γυναίκες δεν τα καταγγέλνουν και υπάρχει λόγος που δεν γίνεται αυτό. Δυστυχώς. Ναι, απλώς, όχι, θέλω να πω ότι αντικειμενικά. Ότι σχολιάστηκε π.χ. ότι ένας άντρας είπε δηλαδή, ότι αν το έλεγα εγώ αυτό. Στείλει στο podcast και πει Ισίδα ρε, ναι. Μου ήρθε ξέρω εγώ με τσαμπουκά, είμαι 150 κιλά, αυτή είναι 50 και πήγαινα με χαστούκισα και τη σάψα στο ξύλο. Καλά δεν τις έκανε. Εγώ, ναι. Για να τη χαστούκισες έφτασε στα μη περαιτέρω. Ναι, προφανώς αυτό θέλω να σου πω. Δεν θα το πει κανείς αυτό. Ναι, κανένας δεν θα το πει αυτό και επειδή κάποιος το κορόιδεψε αυτό ότι γιατί γυρίζεις και το λες αυτό, θα ήθελε κρυφά να το κάνεις. Όχι, δεν έχει σημασία με αυτό. Απλώς έχει σημασία με το να ξέρουμε τι λέμε. Δεν μπορούμε να καταδικάζουμε τη βία κατά των γυναικών. Επειδή, ας πούμε, σωματικά μπορεί να είμαστε και πιο αδύναμες, αλλά να λέμε είναι OK όμως να σε χτυπήσω γιατί δεν έχω τόσο πολύ δύναμη. Είναι ακόμα βία. Μπράβο. Ναι. Η βία δεν έχει φύλο. Ναι. Τέλος. Αυτή είναι η news. Εγώ αυτό θέλω να πω. Ότι αν ρε φίλε δεν τα πας καλά με τον άλλο, γιατί να φτάσεις σε αυτό το σημείο να πλακωθείτε. Σήκω και φύγε. Διώξ' τον. Κάνε κάτι. Πάρε. Δεν ξέρω. Υπάρχουν
100 άλλες λύσεις μέχρι να φτάσει σε αυτό το Πραγματικά, αποτέλεσμα. εγώ μιλάω, ας πούμε, μόνο για τη βία, π.χ. ότι ρε παιδί μου, μόνο άμα βρίσκεσαι σε άμυνα ή κινδυνεύει η ζωή σου. Σίγουρα. Να σου πω κάτι, ρε φίλε, τώρα, άμα κάποιος την πέσει έξω και μπορείς να αμυνθείς, θα το κάνεις. Όχι απλά παιδιά, θα το κάνεις, θα το κάνεις μέχρι ο άλλος να μην μπορεί άλλο. Είμαι ο πρώτος άνθρωπος που λέω πάντα, ας πούμε και σε πολλές φίλες μου και σε κορίτσια που έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, ότι όχι φίλε, αμήνσου πίσω, ξεκόλλα. Αν μπορείς να φύγεις και να είσαι ασφαλής, φύγε. Αλλά αν για τον ΑΒΓ λόγο δεν μπορείς, αμήνσου. Απλώς τώρα σε ένα τσακωμό και ακόμα και στο μη περαιτέρω να φτάσεις, είτε είσαι γυναίκα, δεν θεωρώ είτε είσαι άντρας, ναι, δεν έχεις δικαιολογία να σηκώσεις χέρι. Και επειδή είσαι γυναίκα και ο άλλος ίσως να μην πονάει, να μην νιώθει τόσο πολύ, πάλι δεν είναι δικαιολογία. Όχι, εντάξει. Σου λέω, πάλι δεν είναι δικαιολογία. Κατάλαβες τι σου λέω. Ναι. Με αυτή την έννοια. Και ότι δεν μπορείς να πεις μετά, ναι, αλλά με χτύπησε, αφού τον έχεις απαγιάσει στο ξύλο. Γιατί και ο άλλος πρέπει κάπως να μηνθεί για να σταματήσει, π.χ., ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, είναι σαν να λέω εγώ, με χαστούκισε κάποιες 3 φορές και του έσκασα μία με κάτι και να μου πει, με βάρες. Ναι, ρε μαλάκα, γιατί με βάρες. Κατάλαβε. Παιδιά, ή το κάνουμε ή δεν το κάνουμε. Εντάξει. Τέλος πάντων. Πρώτος και βασικός κανόνας στις πολεμικές τέχνες γενικότερα, και όποιος δάσκαλος δεν το λέει αυτό, πιστεύω είναι κακός δάσκαλος, το λέω χύμα γιατί έχω περάσει από πολλούς, είναι σε περίπτωση κινδύνου η πρώτη αντίδρασή σου πρέπει να είναι η διαφυγή. Ναι, αυτό ισχύει. Εάν δεν υπάρχει διαφυγή, τότε ναι. Κάνε ό,τι μπορείς να φύγεις όρθιο. Αυτό. Ό,τι μπορείς. Έτσι, εφόσον η ζωή σου είναι σε κίνδυνο, δεν σε νοιάζει τι θα γίνει. Ούτως ή άλλως και καλά και οι πολεμικές και η βία είναι λύση μόνο σε ακραίες περιστάσεις. Μα ναι, εννοείται. Ακραίες περιστάσεις εννοούμε. Θεωρούνται αθλήματα. Ενδοοικογενειακή βία, βία στον δρόμο, παρενόχληση, πόλεμοι, ιστορίες, μαλακίες. Τώρα, άμα τσακωθείς με τον άλλον και πρέπει οπωσδήποτε να γίνει σωματικός, άντε και γαμίσου. Απλά αυτό. Άντε και γαμίσου, παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είμαστε πολύ καλά στον χρόνο. Έχουμε κανένα 5 λεπτό, 6 λεπτό ακόμα. Όχι, 4 λεπτό. Έχω ενημερωθεί από Floor Manager Assistant. Ωραία. Γιατί μας πούλησε ο Ντέμος. Όχι, εντάξει. Καλά είμαστε. Μόνο 2 θέματα. Σου έχω πει ότι δεν γίνεται παραπάνω. Δεν με ακούτε. Ρε παιδιά, δεν καταλαβαίνει εδώ. Ίσως την επόμενη φορά να σε ακούσω. Κάποιες φορές που μιλάω, εγώ τα λέω. Του λέω πρέπει να διαλέξεις. Δεν γίνεται όλα μαζί. Κοίτα, επειδή έχεις κάνει πολλά λάθη. Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη. Να σου πω κάτι. Ποιος έχει κάνει πολλά λάθη. Λοιπόν, να πούμε τώρα αλήθεια. Στο πρώτο podcast. Περίμενε. Στο πρώτο podcast. Που δεν είχε κάμερα. Στο πρώτο podcast δεν είχε κάμερα. Και ο Ισίδωρος ξέχασε να ανοίξει το μικρόφωνο του. Μιλούσε χωρίς μικρόφωνο κάποια ώρα. Ναι. Ενώ αυτό το μικρόφωνο θέλω να πω ότι έχει φωτάκι. Δηλαδή δεν γίνεται να το ξεχάσεις. Ναι, αλλά ο Ισίδωρος δεν βλέπει. Εντάξει. Το έχω πει 100 φορές αυτό. Ωραία. Και στο δεύτερο podcast. Ναι. Το οποίο το ξαναγυρίσαμε. Ήταν το πρώτο με κάμερα, το οποίο το έχουμε ξαναπεί ότι το ξαναγυρίσαμε. Ναι, Τι είχε γίνει? Πάλι κάτι με τον ήχο ήταν, νομίζω. Δεν συνδέθηκε ποτέ ο υπολογιστής με το μικρόφωνο. Κάπως έτσι, ναι. Κοίτα, σε αυτό δεν έφταιγα εγώ. Δεν περίμενα το πρόγραμμα. Okay. Δικαιολογίες. Εγώ το έβαλα. Όχι, δικαιολογίες. Αυτό που θέλω να πω είναι ποιος έχει κάνει πολλά λάθη. Το μόνο λάθος που έκανα είναι που έβγαλα βιντεάκι από το μπάνιο. Που το έκανα για το φωτισμό. Είδες όμως αυτό το λάθος τι αποτελέσματα έφερε? Ποιο? Θα να σε κράξουν. Εν τω μεταξύ, είναι κάτι μηνύματα τα οποία. Εγώ, ας πούμε, όταν ξέρεις πρώτη φορά που μπαίνω και διαβάζω, λέω τώρα ποιο το νόημα. Δεν ξέρω. Όχι, δεν βγάζει νόημα αυτό που γράφει. Δηλαδή, τι έλεγε ο άλλος, δεν ξέρω εγώ. Για το τι έχει γίνει με τον κόσμο. Ναι. Ή ξέρετε τι σκέφτομαι. Τι έγινε με τον κόσμο, ναι. Τι είπαμε. Δεν ξέρω. Εντάξει, ρε παιδιά. Αυτός είναι ο δικός μας κόσμος. Όποιος γουστάρει. Ρε φίλε, κάνουμε ένα podcast. Πρέπει να γίνει ένα πρόμο. Έστω φτηνό, από το μπάνιο μου. Καταρχήν, δεν έχει σημασία. Κάνουμε τα reels γιατί από εκεί στατιστικά και μόνο. Έχουμε 53% μας βρίσκει όντως. 56%, συγγνώμη. Ναι, τέλος πάντων. Στην ουσία βλέπεις από πού παίρνεις κοινό και άρα πρέπει να κάνεις engage με το κοινό. Οκ, το έχω καταλάβει. Δεν πρέπει να ξανακάνω βιντεάκι από τον μπάνιο. Και το καταλάβουμε ότι σου ήρθε μάλλον και η ιδέα για να κάνουμε και τα μικρά tips, ας πούμε, για τους Έλληνες που θα θελήσουν να. Εγώ θεωρώ ότι επειδή δυστυχώς ευτυχώς πολλοί κόσμος φεύγει από την Ελλάδα. Συνέχεια. Και η κεντρική Ευρώπη είναι ένα πάρα πολύ συχνό μέρος, τύπου Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία, μετά Αγγλία κτλ.
σε περίπτωση που κάποιο θέλει να έρθει στη Τρία, ότι εγώ σαν Μαριλένα θα ήθελα κάποτε να έχει έρθει κάποιο και να μου πει ναι, χρειάζεται 1, 2, 3, αυτό, γιατί τα περισσότερα υπήρχε κάποια μικρή βοήθεια, αλλά τα περισσότερα έπρεπε να κάτσω να ψάξω ή μάθαινα από κάποιον ή άκουγες, ξέρεις. Όχι, καλό είναι να έχεις πληροφορίες πριν φύγεις για να μην ταλαιπωρηθείς πρώτα απ' όλα. Να το κλείσω. Θες να το κλείσεις? Θα το κλείσω. Έχει τέτοιο. Ωραία, λοιπόν. Κάτι ήθελα να πω. Για πες, εντάξει. Είναι μακάβριο. Όχι, αλλά θα το πω. Γιατί εντάξει, για την αδερφή του Ιάσονα, ναι, που είχε βγει ας πούμε στα κανάλια και έκραξε και πάρα πολύ σωστά και τα είπε όλα. Για το παλικάρι που ο οδηγός της Μπακογιάννη βγήκε από παράνομα. Ο Ιάσονας, να πούμε, για πες λίγο. Ήταν το παλικάρι το οποίο σκοτώθηκε έξω από τη Βουλή με τη μηχανή του, ναι, που έπεσε πάνω στο ιδιωτικό, όχι ιδιωτικό, στον οδηγό της ναι, Μπακογιάννη. Ναι, ναι. Και τελικά σήμερα, τώρα που μιλάμε, ξέρω εγώ, ο τύπος είναι ακόμα μες στη Βουλή σε άλλο πόστο. Έτσι. Και εγώ, επειδή ψιλοθυμάμαι αυτή την τέτοια, επειδή μου είχε μείνει πολύ έτσι χαραγμένη, επειδή και εγώ ας πούμε μου αρέσουν τα δίκυκλα. Μηχανές, ναι. Ναι. Τότε δεν υπήρξε βίντεο. Έτσι. Δηλαδή το βίντεο που βγήκε μετά, ο πρώτος, αν θυμάμαι καλά, το είχε βγάλει ο Θάνος Κόκαλης. Ένας ψηλό, ας το πούμε, αντισυστημικός δημοσιογράφος, που έχει και πόσα κανάλια στο YouTube. Και αν έχεις το Θεό σου, τον καλέσανε, η Ελλάς νομίζω, για να καταθέσει το πού βρήκε το βίντεο. Έτσι. Δηλαδή, φοκουσάρανε στον δημοσιογράφο, αντί να φοκουσάρουν σε αυτό που έγινε, ναι, τέλος πάντων. Στον οδηγό. Ναι, ο οποίος οδηγός ακόμα είναι εκεί κάπου στη Βουλή, πίνει τον καφέ. Εντάξει, νομίζω έτσι, ότι. Και το παλικάρι είναι κάτω από το χώμα, οι αδερφοί του Κιμάνο το ταλαιπωρούνται. Εγώ θέλω να πω ότι είναι άσχημο αυτό που λέω, αλλά δεν με εκπλήσει πλέον, ας πούμε. Αυτό είναι το κακό. Ναι, τι θες να σου πω ότι σοκαρίστηκα. Δεν σοκαρίστηκα. Είναι αναίσθητη με την. Πώς το λένε, με την αδικία. Δεν είναι αναισθησία. Είναι ότι στην Ελλάδα δεν περιμένω, καλός ή κακός, ότι θα γίνει κάτι καλύτερο. Είμαστε μια οικογενειοκρατία, ενώ στην πολιτική τουλάχιστον. Οικογενειοκρατία, σχέσεις αγοραπολισία στην ουσία αυτό το πράγμα. Θα σου δώσω τόσο, θα μου δώσεις μια θεσούλα και ανάλογα. Ακριβώς. Ή θα σε γλύψω λίγο να πάρω μια θεσούλα. Εγκλήματα όλη την ώρα συγκαλύπτονται. Και όχι μόνο για τα. Και να πω τώρα κάτι στο τέλος, αφού το τραβήξαμε και θα βγει 45 λεπτά τέλος πάντων, ναι. Ότι θεωρώ πάρα πολύ άσχημο. Είδα κάποιον που λέει, αυτό μου το έστειλες εσύ, το έστειλα εγώ, δεν θυμάμαι, που έλεγε τέλος πάντων ότι κράζεται που φεύγουμε από την Ελλάδα και μας λέτε, ας πούμε, ότι δεν καθόμαστε να παλέψουμε για τη χώρα μας κτλ. Ωραία. Και λέει, ναι, ρε φίλε, αλλά κοίτα εδώ, είμαι στο εξωτερικό, ξέρω εγώ. Τα παιδιά μου έχουν την υγεία τους, έχουν το ένα, έχουν το άλλο. Προφανώς και είμαι κι εγώ αυτή τη φάση ότι πρέπει να είμαστε ενωμένοι και να στηρίζουμε και να κάνουμε και να προσπαθούμε και το καλύτερο. Αλλά αντικειμενικά, σε αυτή τη ζωή θα τη ζήσουμε μία φορά. Ωραία. Ναι. Και αν εγώ σε μία άλλη χώρα αισθάνομαι πιο ασφαλής ή πιστεύω ότι είναι καταλληλότερη για να κάνεις τη ζωή σου, την οικογένεια, θες, ό,τι γουστάρεις, ναι, όταν βλέπω ότι τα πράγματα πόσες δεκαετίες στην Ελλάδα πάνε από το κακό στο χειρότερο, κάποια στιγμή δεν μπορώ άλλο, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Δεν μπορώ. Και ναι, φτάνεις στα όρια σου. Λες. Ναι. Αυτό το που λέμε όλοι τώρα τελευταία στην Ελλάδα, ζούμε από τύχη. Δεν είναι πλάκα. Πραγματικά ισχύει. Ναι, δεν είναι καθόλου πλάκα. Και αυτό είναι το λυπηρό, ότι ζούμε από τύχη. Και πάρα πολλές φορές, ας πούμε, σκέφτομαι και τους δικούς μου ανθρώπους που είναι πίσω στην Ελλάδα και φρικάρω. Εγώ πάντως πολύ θα ήθελα κάποια στιγμή να ερχόταν εδώ η οικογένεια. Κοίτα, να σου πω κι εγώ. Αλλά όχι στο ίδιο σπίτι. Ναι, εντάξει, οκ. Όχι, πολλές φορές το έχω σκεφτεί κι εγώ ότι πραγματικά θα ήθελα πολύ να έχω. Γιατί αυτό είναι ένα από τα λίγα πράγματα που με στεναχωρίζουν στο εξωτερικό. Δεν έχω την οικογένειά μου εδώ. Εντάξει. Φαντάζομαι όλοι όσοι φεύγουν. Είναι η νοσταλγία, είναι. Εγώ δυσκολεύομαι να γυρίσω. Θα ήθελα τουλάχιστον αυτή να είναι εδώ. Αυτό. Τώρα θα το κλείσω. Άντε, κλείσει. Αφού το έριξε στο τέλος. Όχι, αλλά καλά έκανες. Όχι, απλά ρε φίλε, εντάξει, αυτό μέτρο για, ας πούμε, και επειδή είχε γίνει κάποια χρόνια πριν και όποτε λέγανε κάτι, ας πούμε, για Βουλή, για το ένα, για το άλλο, δεν αναφερόταν ποτέ το όνομά του μέχρι πρόσφατα. Ναι. Εγώ πάντα έγραφα στα σχόλια, έλεγα μάγκες, με τον Ιάζωνα τι έχει γίνει, πού είναι αυτός ο οδηγός. Και τελικά μαθαίνουμε, ρε φίλε, ότι είναι ακόμα μες στη Βουλή. Σε άλλο πόστο, αλλά είναι στη Βουλή. Ναι, δεν είναι Γιάννης, είναι Γιαννάκης. Και λες τώρα, ας πούμε, εγώ τώρα πες, ας πούμε, ότι εγώ είχα πάρει την απόφαση να γυρίσω πίσω. Όταν ακούω τέτοια πράγματα, γιατί να γυρίσω. Ναι, δεν ξέρω. Και ειδικά, ας πούμε, για αυτό που είχαμε πει ότι με τη μείωση φορολογίας και τον επαναπατρισμό, το οποίο το θεωρώ αστείο σε σχέση με το ότι σε καθημερινή βάση μπορεί να κινδυνεύει η ζωή σου
η σωματική σου ακεραιότητα, τη οικογένειά σου. Και ότι δεν έχεις και κανένα μέλλον. Να πούμε ότι αύξησαν και το βασικό. Έτσι. Ναι. Μην το ξεχάσω. Τώρα, άσχετο. Πόσα? Αλλά να πω κάτι, εγώ έτσι πολύ χύμα θα το πω. Για αυτούς που κράζουν ότι έχουμε φύγει στο εξωτερικό, εγώ προσωπικά που έχω φύγει από το εξωτερικό, παίρνω τουλάχιστον 3 φορές το μισθό της Ελλάδας. Το βασικό. Τουλάχιστον 3 φορές. Και ζω όπως ζω. Αξιοπρεπώς, τέλος πάντων. Ναι. Δεν είναι ότι έχεις. Δεν είμαι πλούσιος, δεν είμαι οτιδήποτε. Κανένας από εμάς δεν είναι πλούσιος στην ουσία. Απλώς. Αλλά δεν δυσκολεύεσαι όλη την ώρα και έχεις στο νου σου, τελείωσε ο μήνας, θα γίνει, τελείωσε ο μήνας. Που έχουν υπάρξει και τέτοιες στιγμές εδώ, έτσι. Φοκουσάρεις, ρε φίλε, σε πράγματα. Όχι μόνο στο πώς θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Ναι, σαφώς τα έχουμε και εδώ αυτά. Αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό. Ναι, απλώς εδώ θέλω να πω ότι για να μην νομίζει και ο κόσμος, δεν ξέρω και εγώ ότι. Έχουν υπάρξει σε μένα προσωπικά, τώρα δεν μιλάω για σένα, στιγμές που προφανώς και εδώ πέρα που είμαι έχω μετρήσει το μήνα και λέω δεν βγαίνουν τα κουκιά. Καλά, σίγουρα. Σε όλους έχουν συμβεί, γιατί μπορεί να σου συμβεί μια ατυχία, να έχεις κάτι με το αυτοκίνητο, πρέπει να γίνει το ένα, το άλλο και να πρέπει να πληρώσεις. Εμείς υπάλληλοι είμαστε. Ναι, δηλαδή υπάλληλοι είμαστε, δεν είμαστε μεγιστάνες. Απλά είναι άλλο το σύστημα αυτής της χώρας. Αυτή η χώρα σου λέει και εμείς έχουμε διαφθορά, αλλά μάγκα. Όχι ορίστε. σε τόσο ακραίο. Αλλά εντάξει, δεν θα πάρω, ας πούμε, όπως αυτό που μου στείλες για τα φωτάκια. Ποιο ήταν αυτό? Τι ωραία. Που είχε πάει ιδιώτης, είχε κάνει προσφορά για 750.000. Και αρνήθηκε και θέλει την προσφορά με 9 εκατομμύρια. Big business στα Βαλκάνια. Τι λαμπάκια. Big business στα Βαλκάνια. Τι λαμπάκια είναι αυτά, ρε φίλε, 9 εκατομμύρια. Ρε μαλακά, είναι νέο, δεν ξέρεις εσύ όμως. Τι νέο, ρε φίλε, ένα να κάτσω να τα φτιάξω. Πιο λίγα θα μου πει. Το έστειλα και στον demo και μου κάνει. Εγώ δεν σας είχα πει ότι πρέπει να κάνουμε την business με τα νέων τα φώτα. Τέλος πάντων, λοιπόν, το κλείνουμε. Κλείστο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε, αν παρακολουθήσετε και αυτό το podcast. Μην ξεχάσετε ποτέ στη ζωή σας να κάνετε subscribe, like, το κουδουνάκι, να κάνετε comment. Εδώ με κοροϊδεύουνε που προσπαθώ να κάνω promo στο podcast. Καλά, δεν πειράζει όμως. Δεν τους ακούω, ούτε σε με κράζουν. Συνέχισε, να το κλείσουμε. Ωραία, λοιπόν. Από κάτω στα comments θα βρείτε τα προσωπικά μας κανάλια, τα Instagram, τα Xinstagram, όλα αυτά τέλος πάντων. Ευχαριστούμε για το support, για όλα τα hate comments. Συνεχίστε έτσι, μου ανεβάζετε τον αλγόριθμο. Και για τα θετικά. Ναι. Και για τα θετικά. Okay. Και θα τα πούμε στο επόμενο, χωρίς ταμπού. Γεια χαρά σε όλους. Τσάου. Καλά πήγε. Τράβηξε πολύ, φίλε.